Κάνεις διακοπή εκείνη. Αχ, φωτεινή σήμερα. Έλα αγόρι μου, να το πάμε. Έλα τουλάχιστον. Εδώ την έχω πρόχει. Από κοντά μου. Να το σε πάνω. Να περάσουμε έτσι. Φλωροκάρμπον, έχεις άλλο? Έχεις φλωροκάρμπον? Ή να βάλω το αυτό, να βάλουμε... Ωραία, αγόρι μου, 65. Να βάλουμε αυτό ρε. Τι αυτό? Να βάλουμε αυτό που λες, το αυγό. Ή έτσι ή αλλιώς. Βάλουμε ένα αυγό πάλι. Βάλε έτσι ή αλλιώς, πέσει ο καιρός. Πέσει ο καιρός. Ναι. Τώρα δεν έχουμε μεγάλο blowback. Μεγάλο είναι. Πεντάρι, πεντάρι, εξάρι. Έχει πολλά φρένα γιατί το έχω για τζίκιν αυτό. Γι' αυτό. Πάρα πολλά πράγματα. Ναι, βέβαια. Το έχω για τζίκιν. Τόσο καιρό είναι. Άσε, θα το φτιάξω. Τώρα βάζεις. Εντάξει. Πάρ' το να εσύ. Φαβερβουλάκι. Μικρό. Εντάξει, τα παιδιά να κάνει. Έχει πιαστεί καλά. Και μετά. Βάλτε το πάνω. Βάλτε το με τα χέρια. Θα τα κόψω εγώ. Άντε άλλο ένα σήμερα. Μπράβο. Έχει έσκει. Μπράβο.